Γράψε ελληνικά, είναι η γλώσσα σου και σαπά. Μην εγκαταλείπεις, θα είναι δίπλα σου παντόκινα. Είναι η γλώσσα σου, μη τη ξεχνάς. Τα γκρίκλι στο μυαλό σου μην περνάς. Τόνοι, ορθογραφικά και άλλα τέτοια χάζα. Είναι λάθη πολύ μικρά, διορθώνονται κι αυτά. Μη σε κατατά, Πολέμησε τα με τα ελληνικά. βάλε στα γκρίκλι φωτιά Και σβήσα με τα ελληνικά. Μίλα και γράφε ελληνικά, κι αν στα γκρίκλι στα παλιά δεν τα θέλουμε άλλο πια, γιατί μας παίρνουν τα μυαλά. Σειρά έχουν τα ελληνικά που μας τα κάνουν πιο γερά. Μόδα δεν είναι πια σε κόλλα, γκρίκλις δεν είναι σημαντικά, γιατί